Ακαριότατε, υπάρχουν γεγονότα στη ζωή του ανθρώπου, σαν αυτό που ζω εγώ αυτή τη στιγμή, τα οποία πρέπει να αντιμετωπίσει ο άνθρωπος μέσα σε βαθυτάτη σιγή και έβγαλη σιωπή, που είναι η γλώσσα του πέδωτος αιώνος. Γιατί όσο τραγικός είναι ο άλογος και θορυβός λόγος, τόσο ευλογημένη είναι η εύλογη σιωπή. Ακαριότητα Δέσποτα, αυτή την ώρα θέλω και πάλι και πράγματι να εκφράσω τα ευχαριστίες και την ευγνωμοσύνη μου προς εμάς, προς τα μέλη της Επτής Ιεραρχίας, το επιμεράκι Παναγιωνίας, λειτουργούς αρχιερείς, αλλά και τους αδελφούς ιεροκήρυκας, τους εκλεκτούς υποσπιτέρους και διακόνους, τους μοναχούς και τα μοναχά της Ιεράς Μητροπόλεως Ηλίας, δια την έκφραση της αγάπης των αλληλοσεβασμών και αλληλοεκτίμηση και την αγαστή συνεργασία, τους αξιοτήμους βουλευτάς, εντιμωτάτους άρχοντας του νομού και τους αξιοτήμους δημάρχους των πόλεων της Ιεράς Μητροπόλεως Ηλίας, τους χορούς των ιδαψαντών που τόσο θαυμάσια έψαλαν, τους παντάξιων, τους σπουδάσκαλων, παλιού, κύρους και εμβέλειας των Υπουργών Ανθρώπων για την εδώ παρουσία του, αλλά και των ευσεβή λαών της που με στήριξαν κατά την διακονία. Επεκτείνω τις ευχαριστίες μου προς καθηγητάς του πρώτου τεκείου της πόλεως μας, τους καθηγητάς της Ιεραρχίας της Ριζαδίου Σχολής Αθηνών, τους καθηγητάς της Θεολογικής Σχολής του Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών, που με στάλαξαν στην ψυχή μου τον έκταρ της κατακόσμων και ευθείας σοφίας. Ευχαριστίες πολλές εκφράζω επίσης εις τον συμπατριώτη μας έγκρι των νομικών παραλίγων Παύλων κ. Διονύσιων Φιλιππόπουλων, των άνθρωπων της Χριστίας και ανεκδιωτερούς αγάπης και προσφοράς εις των κοινωνικών σύνολων, ως και εις των τοπικών τύπων και όλα τα μέσα ενημερώσεως, τους προέδρους των επιστημονικών συλλόγων και σωματείων της Ηλίας και όλους τους φορείς και παράγοντας του νομού Ηλίας, δίαντας ευγενείς των εκδηλώσεις αγάπης και σεβασμού προς το πρόσωπόν μου. Μονεύω των αειλής των γονέων του Γεωργίου και Μαρίας, που με ανέλαβαν εν παιδεία την εφεσία Κυρίου. Ας είναι η μνήμη των αιωνία. Επίσης, εκ μέσης καρδίας ευχαριστώ τα καταστάρκα αδέρφια μου, που με στήριξαν παντιοτρόπως και βάσταξαν μέρος του κάψωνος της μοναχικής μου πορείας, καθώς και πάντα στους συγγενείς μου, τους γνωστούς και τους φίλους, δόηνα της ο Κύριος κατά την καρδία αυτών. Ετούμε τις προσευχάς πάντων εις την προκειμένη διακονία μου, ημών μακαριότερες πάτερ τε Δέσποτα, των σεπτών ιεραρχών, των συμπληρωτέρων αδελφών μου, των διακόνων, των μοναχών και του πιστού λαού. Φιλοστοργότατε και φιλοτεκότατε πατέρα μου, με έκοψε τον Υιόν σου, νικημένον κατά πάντα και υποταγμένον εις τους νόμους του Χριστού περισσότερον από ότι εις τους νόμους του κόσμου. Σου προσέφερα την υπακοή, δώσε μου την ευλογία, οδήγησέ με από το χέρι με το λόγο σου και στήριξέ με το πνεύμα σου. Αμήν. Είναι μεγάλη ευλογία που σου έδωσε ο Θεός να γεννηθείς μέσα σε μια πολύ τεκνή οικογένεια. Πολύ τεκνή οικογένεια, η οποία όμως πιστεύει στο Θεό και οι γονείς ανατρέφουν τα παιδιά όπως θέλει ο Θεός. Σε ευλόγησε ο Θεός να ανατρεφείς μέσα σε ευσεβείς κληρικούς και πνευματικούς ανθρώπους, διδασκάλους δημιουργικούς, και μαζί με την οποιαδήποτε κοσμική σοφία απέκτησες, η χάρη του Θεού σε επεσκίασε περισσότερο. Είπες την φράση ότι ακούς μέσα σου την φωνή του Θεού που σου παραγγέλει να είσαι καλός ποιμένας, αρμόσκης στα πρόβατα. Και μόνο αυτή τη φράση, αν την εγκολποθείς και την πραγματοποιήσεις, και είναι σίγουρο που θα γίνει αυτό, γιατί αυτό μαρτυρεί μέχρι τώρα τη διακονία σου, θα έχεις επιτελέσει έργο σοβαρό. Ο
Θεός ευλόγησε να είσαι κοντά σε έναν άνθρωπο ο οποίος ξέρει να αγαπά, ξέρει να εργάζεται, ξέρει να αναλύσκεται για το ποιμιόν του μέσα στη διακονία την εκκλησιαστική. Και αυτός είναι ο αγαπητός εν Χριστώ, ο αδελφός μου το πολίτης Ηλίας και Ολένης Γερμανός. Την ειλικρίνειά του, την εργασία του μέχρι σχολαστικότητα, τόσο που κάποτε σε μια δύσκολη στιγμή της ζωής μας είπα αυτό που επίσημα και πιστεύω. Όταν δώσετε ένα χαρτί στο οποίο έχει υπογράψει ο Ηλίας Γερμανός, δεν είναι ανάγκη να το διαβάσω, βάζω και εγώ την υπογραφή. Κι άλλοτε είδαμε το έργο του Σεβασμιωτάτου του Μητροπολίτου Ηλίας κ. Γερμανού. Χθες όμως μείναμε φιλοξενούμενοι σε έναν χώρο στο ίδρυμά του που στεγάζει 100 γέροντες. Κι αν δούμε ποια είναι τα λειτουργήματα που έχουν αυτή τη διακονία, θα δούμε ότι στεγάζονται στο νομό Ηλίας μόνο περίπου 500 άτομα. Μεγάλη ευλογία, πολύς ο κόπος, και αυτό μαρτυρεί ότι δεν είναι μόνο ο κόπος του Μητροπολίτου σας, αλλά και των συνεργατών, αλλά και όλου αυτού του ευλογημένου λαού. Διερωτήθηκα, αν μια δυσκολία υπάρχει και αυτά τα ιδρύματα δεν μπορούν να λειτουργήσουν και για λόγους διαφόρους πιθανόν να χρειαστεί να κλείσουν, πού θα πάνε αυτοί οι άνθρωποι? Πού θα πάνε αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι βρίσκονται σε αυτή την κατάσταση? Άρα για την κοινωνία μας, είτε αυτό λέγεται τοπική αυτοδιοίκηση, είτε λέγεται νομαρχία, είτε λέγεται πολιτεία γενικότερα, είναι έτοιμη να αγκαλιάσει αυτό το έργο και να δώσει μια τέτοια διαβίωση σε αυτούς τους ανθρώπους και ένα αξιοπρεπές τέλος όπως ταιριάζει στον κάθε άνθρωπο, ή θα δημιουργηθεί το αδιέξοδο. Και από εκεί καταλαβαίνει κανείς αν είναι μικρή ή μεγάλη προσφορά της Εκκλησίας σήμερα, και αν αυτό συμβαίνει σε μια μητρόπολη. Για φανταστείτε και σε άλλες μητροπόλεις που είναι μικρότερο ασφαλώς το έργο, αλλά είναι ένα έργο. Ποιος θα αγκαλιάσει αυτούς τους ανθρώπους που βρίσκονται σε αυτή την κατάσταση? Γιατί το λέω αυτό το πράγμα? Πιστεύω και άλλοι αφιερείς θα έχουν κάνει αυτούς τους υπολογισμούς. Αλλά εγώ περισσότερο λόγω της θέσεως, όταν ακούω τους λιθοβολισμούς από πολλές πλευρές να μετροβολούν τον χώρο της Εκκλησίας με διάφορα συνθήματα, παίρνοντας αφορμή οπωσδήποτε από λάθη από μερικές εκτροπές. Αλλά γιατί να μην βλέπουμε το μεγάλο το έργο, αλλά να σταματούμε σε μικρά, τα οποία μας σκανδαλίζουν, μας πονάνε, αλλά είναι ανθρώπινα. Ο Άγιος Ηλίας λοιπόν γίνεται το παράδειγμα και το τονίζω σήμερα για να πω στον θεοφιλέστατο εξυφισμένο Αθανάσιο ότι είναι ιδιαίτερη ευλογία που θα εργαστεί κοντά του όπως εργάζεται μέχρι σήμερα. Δεν έχει να στρέψει πουθενά ανθρώπινα τα μάτια του για να αντιγράψει. Θα παίρνει δύναμη από το θυσιαστήριο. Από εκεί θα ξεκινάει και εκεί θα τελειώνει. Και ανθρώπινα θα ακολουθεί τα ίχνη του Ηλίας Γερμανού. Διότι είναι και ποινή και στη λειτουργία και στον αγιασμό των πιστών. Είναι εκείνος ο οποίος συνέχεια δίδεται σε αυτό το καθήκον, αλλά δεν κρίνεται μέσα στους 4 τύπους της Εκκλησίας. Αφήνει αυτή την αγάπη του Σερεφητίου να βγαίνει προς τα έξω και να αγκαλιάζεται τον ανθρώπινο πόνο. Εξάλλου αυτό είναι ο Κύριος. Να αγαπήσεις τον Θεό με όλη την δύναμη και τον κάθε άνθρωπο που είναι πλάι σου σαν να είναι